costonline.gr είναι ένας υπολογιστής κόστους κατασκευής. Ο λόγος αυτών των βίντεο είναι για να δώσουμε κάποιες οδηγίες χρήσης, πώς θα είναι πιο εύκολο για κάποιον ο οποίος, ιδιαίτερα αυτοί που δεν είναι μηχανικοί, κάποιος ο οποίος είναι ένας ιδιώτης που θέλει απλά να κάνει ένα σπίτι ή να ανακαινήσει το σπίτι του, να μπορέσει να πάρει τις οδηγίες για να το χρησιμοποιήσει σε περίπτωση που απλά δεν γνωρίζει τους τεχνικούς όρους και δεν τον βοήθησαν ιδιαίτερα κάποια help tips που έχουμε μέσα στο πρόγραμμα. Βλέπουμε το site, στο οποίο έχουμε πάνω, όταν μπούμε στο costonline.gr, βλέπουμε διάφορες κατηγορίες όπως το τι είναι το Cost Online, κάποιες συνεργαζόμενες εταιρείες, οι χορηγοί μας, τα τεχνικά άρθρα που έχει δώσει ο καθένας από αυτούς για τα προϊόντα τα οποία πουλάει, ποιοι είμαστε εμείς, η intranet, πληροφορίες μπορείτε να πάρετε και στο intranet.gr και οι τρόποι συνεργασίας μας, τους οποίους θα τους δείτε σε ένα διαφορετικό βίντεο. Η σειρά αποτελείται από 6 βίντεο, τα 4 πρώτα είναι μόνο για τον τρόπο που θα χρησιμοποιείτε το Cost Online. Κάνουμε είσοδο ως ιδιώτες και ας πούμε ότι θέλουμε να κάνουμε μια κατασκευή, θέλουμε να κάνουμε μια σύνθετη κοστολόγηση στο νομό Θεσσαλονίκης, αποδέχουμε τους όρους χρήσης του Cost Online και φυσικά τους οποίους μπορούμε να τους διαβάσουμε εδώ πέρα ένα μακροσκελές κείμενο και είναι κατά κανόνα ίδιο με ό,τι άλλο υπάρχει στην αγορά ως όρους χρήσης διαφόρων sites. Έχουμε μπει στην εφαρμογή. Επάνω στον χώρο που δείχνω εδώ με τον κέρσορα είναι ο χώρος των χορηγών που θα μπουν και όλες οι συνεργαζόμενες εταιρείες. Ξεκινάμε, υπενθυμίζω, να κάνουμε μια κατασκευή σύνθετη. Το σπίτι το οποίο είναι να κάνουμε, να κατασκευάσουμε, είναι ένα σπίτι των 150 τετραγωνικών με 100 τετραγωνικά ισόγειο και 50 τετραγωνικά όροφος. Τα σχέδια τα έχω μπροστά μου, τα οποία τα έχω εκτυπώσει, για να παίρνω τα στοιχεία. Και ξεκινάμε. Οι όροφοι της κατασκευής είναι 2. Υπόγειο δεν υπάρχει, πατάμε επόμενο. Οποιοδήποτε στοιχείο βάζουμε, οποιοδήποτε στοιχείο θέλουμε να αλλάξουμε, θα πρέπει να πατάμε επόμενο για να το παίρνει. Τα τετραγωνικά του πρώτου ορόφου είναι 100 και τα τετραγωνικά του δευτέρου ορόφου είναι 50. Πατάμε επόμενο. Θα περιλαμβάνει εξκαφές? Ναι. Τα κυβικά της εξαφής, εάν δεν τα γνωρίζετε, το πρόγραμμα μπορεί να βγάλει από μόνο του. Η επιλογή κατά αποκοπή είναι αυτή η οποία αναθέτει στο Cost Online να υπολογίσει μόνο του το πόσα κυβικά θα σκάψει. Αυτό το βγάζει αναλόγως με το πόσα τετραγωνικά είναι το σπίτι μας, αν έχει υπόγειο ή δεν έχει, όπως επίσης εδώ πέρα έχουμε κατά αποκοπή και στο πόσα κυβικά μπαζώματος. Βάζουμε στο πρόγραμμα λοιπόν, το αναθέτουμε να τα υπολογίσει μόνο του. Φυσικά είναι πολύ καλύτερα να τα έχουμε υπολογίσει εμείς νωρίτερα και να μην φτάνουμε στο πρόγραμμα να υπολογίζει από γενικές καταστάσεις. Ας πούμε στα μπετά μπορούμε να βάλουμε κατά αποκοπή, στο συγκεκριμένο σπίτι όμως το έχουμε κυβήσει και ξέρουμε ότι τα κυβικά του είναι 140 κυβικά. Επόμενο. Θα περιλαμβάνει τοιχοποιία? Ναι. Εδώ πέρα έχει και κάποια help tips επάνω, τα οποία μας λένε να πούμε ότι οι εξωτερικές τοιχοποιίες αποτελούνται από διπλό τούβλο με ενδιάμεσο κενό που μπαίνει θερμομόνωση. Οι εσωτερικές τοιχοποιίες αποτελούνται από μονότουβλο χτισμένο με τη μέθοδο της δρομικής τοιχοποίησης. Πατώντας ναι, μας ζητάει τετραγωνικά μέτρα εσωτερικής και τετραγωνικά μέτρα εξωτερικής. Σε περίπτωση που δεν βαριόμαστε να τα υπολογίσουμε, πατάμε κατά αποκοπή και πάλι επαναλαμβάνω, το καλύτερο είναι να τα έχουμε βγάλει μόνοι μας. Ηλεκτρολογική εγκατάσταση, ναι. Θα περιλαμβάνει υδραυλική εγκατάσταση, βεβαίως. Πόσα μπάνια? Ο άνθρωπος έχει 2 μπάνια, ένα στον πάνω όροφο και ένα στο ισόγειο. Και έχουμε και μία κουζίνα. Θα περιλαμβάνει εγκατάσταση καλοριφέρ, ναι. Εδώ μας ζητάει σώματα. Μπορούμε να τα βάλουμε κατά αποκοπή για να τα υπολογίσει μόνο του. Η αλήθεια είναι ότι το συγκεκριμένο σπίτι έχει 9 σώματα. Θα περιλαμβάνει εγκατάσταση συναγερμού, ναι, θα βάλουμε συναγερμό. Θα περιλαμβάνει εγκατάσταση ηλεκτρικής σκούπας, ναι. Είναι κάτι που συνηθίζεται πολύ πλέον. Θα περιλαμβάνει επιχρήσματα, όπως μας λέει το help tip εδώ πάνω, είναι οι εργασίες σοβάδων. Τώρα, μας ζητάει εξωτερικά πόσα τετραγωνικά, εσωτερικά πόσα τετραγωνικά. Θα βάλουμε το κατά αποκοπή. Θα περιλαμβάνει μπάνια εκτός βεσέ, ναι. Δηλαδή, αν είχαμε ένα μπάνιο και ένα βεσέ, εδώ θα βάζαμε ένα. Στο συγκεκριμένο σπίτι δεν υπάρχει βεσέ, υπάρχουν 2 μπάνια. Στη σύνθετη κοστολόγηση μας ζητάει το μήκος του κάθε μπάνιου, το ύψος που φτάνουν τα πλακάκια, 2,2 ας πούμε, και το πλάτος, το οποίο είναι 2,5. 2,5 επί 2,5 ένα μπάνιο. Το άλλο μπάνιο είναι 1,8 επί 2,2 ύψος και με πλάτος 3 μέτρα. Πατάμε OK. Στην απλή κοστολόγηση, επαναλαμβάνω, θα μας ζητάει μόνο αριθμό. Θα βγάζει από την πείρα του και από μέσους όρους σπιτιών τα τετραγωνικά των πλαγιδίων. Θα περιλαμβάνει βεσέ? Όχι.
Πάμε στο επόμενο. Γκρομπετά. Ναι, τετραγωνικά το συγκεκριμένο σπίτι είναι 150, έχει 45 τετραγωνικά ξύλα μετά από μια επιμέτρηση που κάναμε και έχει και 50 τετραγωνικά μπαλκόνια. Άρα έχουμε 155 τετραγωνικά γκρομπετών. Δάπεδα, ναι, έχουμε, τα οποία είναι 155 τετραγωνικά τα πλακάκια και 45 τετραγωνικά τα ξύλινα δάπεδα επάνω στα δωμάτια και στο διάδρομο. Θα περιλαμβάνει σκάλες, ναι, θα περιλαμβάνει. Εδώ πέρα το help tip μας λέει ότι οι σκάλες είναι 18 πατήματα, 18 σκαλοπάτια για να πάμε από όροφο σε όροφο κατά κανόνα. Τώρα, εδώ πρέπει να υπολογίσουμε και τα σκαλοπάτια των εξωτερικών χώρων. Δηλαδή, στο συγκεκριμένο σπίτι έχουμε 3 σκαλοπάτια για να ανεβούμε στο επίπεδο του ισογείου και 18 μέσα 21. 21 λοιπόν σκαλοπάτια. Εξωτερικά κουφώματα, ναι. Το συγκεκριμένο σπίτι έχει 6 μπαλκονόπορτες και έχει και 8 παράθυρα. Σε απομίμηση ξύλου με σίτες. Στη σύνθετη κατασκευή μας ζητάει τώρα διαστάσεις. Δηλαδή, βάζουμε κουφώματα με 2,4 ύψος, τα οποία υπολογίζεται πάντα και το ύψος του ρολού. Τα κουφώματα που βάζουμε είναι PVC. Στη συγκεκριμένη συγγραφή. Οπότε, 2,4 και 2,4. Βάζουμε όλα τα ύψη γιατί είναι ίδια. Τα πλάτη τώρα. Έχουμε μία μεγάλη μπαλκονόπορτα με 3 μέτρα. Έχουμε 2 μπαλκονόπορτες από 1 μέτρο η καθεμία. Έχουμε μία μπαλκονόπορτα στο 1,6. Μία μπαλκονόπορτα στο 1,4 και μία μπαλκονόπορτα στο 0,9. Οκ. Τα παράθυρα τώρα. Έχουμε 2 παράθυρα στη σκάλα, τα οποία είναι 3 μέτρα ύψος, με πλάτος 0,6. Αυτό θα είναι επί 2, άρα πάλι 3 και 0,6. Έχουμε ένα παράθυρο το οποίο είναι 1,2 επί 1,2 και αυτό είναι στην κουζίνα, τα κάνουμε συνήθως να ξεκινάνε από πιο ψηλά. Έχουμε παράθυρο το οποίο είναι 1,4 επί 1,4. Έχουμε παράθυρα στα μπάνια τα οποία είναι 0,8 επί 0,6 το ένα, ενώ το άλλο είναι 1 επί 0,6. Και μετά έχουμε 2 παράθυρα στη τραπεζαρία τα οποία είναι στα 1,6 επί 0,8. Ξεκινάνε από λίγο πιο χαμηλά αυτά και 1,6 επί 0,8. Θα περιλαμβάνει εσωτερικές πόρτες. Ναι. Έχουμε στο συγκεκριμένο σπίτι 2 δωμάτια επάνω και ένα μπάνιο 3 και ένα μπάνιο στο ισόγειο 4 και το δωμάτιο του ισογείου 5 και μία στην κουζίνα 6 πόρτες λοιπόν και έχουμε και ένα πατάρι. Θα περιλαμβάνει θωρακισμένες πόρτες. Ναι. Αριθμός πορτών 1. Θα περιλαμβάνει σπατουλάρισμα. Ναι. Κατά αποκοπή δεν το υπολογίζουμε μόνοι μας. Θα περιλαμβάνει βάψιμο. Ναι. Τα τετραγωνικά που θα βαφούν ας τα υπολογίσει μόνο του το πρόγραμμα. Και περνάμε στις στέγες. Θα περιλαμβάνει στέγη βεβαίως. Το συγκεκριμένο σπίτι έχει 79 τετραγωνικά μη εμφανούς στέγης. Το ποια είναι η εμφανής και ποια είναι η μη εμφανή στέγη, εδώ δείχνουμε στο help tip το οποίο λέμε τι είναι το καθένα για αυτούς οι οποίοι δεν γνωρίζουν. Η επιφάνεια που βάζουμε είναι η κεκλειμένη επιφάνεια. Δηλαδή, έχουμε μια στέγη η οποία είναι 60 τετραγωνικά, ας πούμε, η οποία θέλουμε συν 20-25% αναλόγως με την κλίση που έχουμε δώσει στο κεραμίδι μας για να βγάλουμε τα τετραγωνικά. Θερμομονώσεις. Έχουμε βάλει 3 πόντους ξυλοτύπων, 5 πόντους φιμπράνου ροφής, 8 πόντους γιολάν τοιχοποιίας. Κάνουμε επόμενο. Θα περιλαμβάνει στεγανώσεις. Ναι. Πόσα μέτρα στεγανώσεις λέμε ότι υπολογίσει μόνο του. Το πρόγραμμα υπολογίζει αναλόγως με το αν έχουμε υπόγειο, πόσα μέτρα θα είναι το υπόγειο μέσα στο έδαφος, η σκεπή, πόσα τετραγωνικά είναι, ποια θα είναι η επικάλυψη της στεγάνωσης κλπ. Θα περιλαμβάνει κάγκελα, βεβαίως. Τα μέτρα από τα κάγκελα στο συγκεκριμένο σπίτι τα έχουμε βγάλει ήδη και είναι 25 μέτρα κάγκελα. 25 μέτρα κάγκελα. Μαρμαροποδίες, ναι. Η μαρμαροποδίες μας λέει το help tip το ότι είναι εργασίες που περιλαμβάνουν προμήθεια και τοποθέτηση μαρμάρου στο δάπεδο, στα σημεία που εδράζονται τα κουφώματα, όπως επίσης και στα στιθέα κάτω από τα κάγκελα. Έχουμε δώσει ήδη διαστάσεις κουφωμάτων, έχουμε δώσει ήδη πόσα μέτρα κάγκελα, οπότε ξέρει πόσα μέτρα μαρμαροποδίες χρειαζόμαστε. Θα περιλαμβάνει τζάκι, ναι. Ένα τζάκι. Θα περιλαμβάνει κουζίνα, να βάλουμε και μια κουζίνα. Θα περιλαμβάνει βόθρο, ας πούμε επειδή το συγκεκριμένο σε χωριό, ναι. Θα περιλαμβάνει πέτρες,
Ναι, στο συγκεκριμένο σπίτι θέλουμε 55 τετραγωνικά πέτρα. Θα περιλαμβάνει γκαραζόπορτες? Όχι, το συγκεκριμένο σπίτι δεν έχει γκαραζόπορτα. Γυψοσανίδες? Όχι. Το σπίτι μας λοιπόν θα κοστίσει 140.556 ευρώ σε έναν ιδιώτη. Αυτή είναι μια τιμή η οποία είναι πραγματικά ελεγμένη από πάρα πολλές μεριές. Είναι σίγουρο ότι είναι μια τιμή αγοράς. Σίγουρα θα βρείτε ακριβότερες, σίγουρα θα βρείτε φθηνότερες. Όπως επίσης σίγουρα κάθε σπίτι μπορεί να έχει και δικιά του συγκεκριμένα πράγματα που δεν τα έχουμε προϋπολογίσει στο cost online. Στο τέλος βεβαίως μπορούμε να κάνουμε και ένα κλικ εδώ που γράφει συγγραφή υποχρεώσεων, με την οποία μας δίνει όλα αυτές τις εργασίες για τις οποίες επιλέξαμε, τι είναι αυτό το οποίο λαμβάνουμε τελικά, είτε ως αξία είτε ως υλικό. Αυτή είναι μια κοστολόγηση κατασκευής νέου σπιτιού με το costonline.gr.